Όπως ανέφερε στην καθημερινή του ανακοίνωση το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, σήμερα στις 5 το πρωί ώρα Μόσχας ολοκληρώθηκε η μεταφορά των ρωσικών στρατευμάτων στην αριστερή όχθη του ποταμού Δνίπερου. Ούτε ένα κομμάτι στρατιωτικού εξοπλισμού και όπλων δεν έμεινε στη δεξιά όχθη. Όλοι οι Ρώσοι στρατιωτικοί πέρασαν στην αριστερή όχθη του Δνίπερου. Σχηματισμοί και στρατιωτικές μονάδες των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων κατέλαβαν αμυντικές γραμμές και θέσεις, προετοιμασμένες εκ των προτέρων από το μηχανικό. Δεν υπήρξε απώλεια προσωπικού, όπλων, στρατιωτικού εξοπλισμού και υλικού της ρωσικής ομάδας στρατευμάτων. Όλοι οι πολίτες που ήθελαν να καταλήψουν τη δεξιά όχθη της περιοχής Χερσόν βοηθήθηκαν στην εκένωση. Αυτά είπε το Ρωσικό Υπουργείο και όπως είδαμε πριν από λίγες ώρες, αναρτήθηκαν αρκετές φωτογραφίες στα social media που δείχνουν ουκρανικές σημαίες να κυματίζουν σε κεντρικά σημεία της πόλης Χερσόνας, επιβεβαιώνοντας την ολοκλήρωση της αποχώρησης των ρωσικών δυνάμεων, για την οποία μέχρι χθες υπήρχαν δημοσιεύματα με εκτιμήσεις ότι θα διαρκούσε τουλάχιστον μία εβδομάδα. Τελικά αποχώρησαν πέρα από το ποτάμι, προκαλώντας αρκετή γκρίνια στη Ρωσία, κάνοντας τον εκπρόσωπο της Μόσχας Δημήτρη Πεσκόφ να σπεύσει να δηλώσει ότι δεν αλλάζει κάτι ως προς την προστράτηση της Χερσόνας και τον πρώην πρόεδρο Δημήτρη Μετβέντεφ να γράψει πριν από λίγο στο λογαριασμό του στο Telegram ότι δεν χρειάζονται ιστερίες. Αυτό βέβαια που απομένει να δούμε είναι το τι θα πράξει η ρωσική διοίκηση από αυτό το σημείο και μετά. Θα ανατινάξει το φράγμα Χαχόφσια ώστε να πλημμυρίσει την περιοχή και να δημιουργήσει ένα ακόμα μεγαλύτερο φυσικό φράγμα ανάμεσα στις στρατιωτικές δυνάμεις των δύο χωρών. Θα βάλει συνεχώς με βαρέα όπλα από τις νέες οχηματικές θέσεις που δημιούργησε στην άλλη όχθη ώστε να καθυλώσει τις ουκρανικές δυνάμεις δημιουργώντας τους ασφιχτικές συνθήκες. Κανείς από εμάς φυσικά δεν γνωρίζει, παρά μόνο οι ανώτατοι Ρώσοι διοικητές όπως ο στρατηγός Σεργέη Σουροβίκιν που έχει και το γενικό πρόσταγμα. Αυτό όμως που φαίνεται στον ορίζοντα είναι ότι ο πόλεμος θα διαρκέσει για αρκετούς μήνες ακόμη, συνεχίζοντας έτσι να δημιουργεί προβλήματα σε παγκόσμια κλίμακα.